Η ιστορία του φάρου Σκέλινγκ Μίχαελ παραμένει μια ζωντανή πληγή, μια υπενθύμηση ότι η σκοτεινή πλευρά της ανθρώπινης ψυχής μπορεί να ξυπνήσει ακόμη και στα πιο ήσυχα και απομονωμένα μέρη. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Πριν ξεκινήσω το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Τον επόμενο καιρό θα ανεβούν πάρα πολύ ωραίες τρομακτικές ιστορίες και δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να τις χάσετε. Το σκοτεινό μυστικό του φάρου. Σε μια γωνιά του Ατλαντικού στέκει αγέροχος ο φάρος Σκέλινγκ Μίχαελ, χτισμένος σε μια απόκρημη βραχώδη νησίδα. Ο φάρος μοιάζει με φρουρός που επιβλέπει τα άγρια κύματα. Η ομίχλη αγκαλιάζει συχνά το φάρο, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα μυστηρίου και απομόνωσης. Ο ήχος των κυμάτων που σκάνε στα βράχια και οι κραυγές των γλάρων συνθέτουν μια μελωδία μελαγχολίας. Μέσα στο φάρο μια οικογένεια παλεύει με τα δικά της κύματα. Ο Αλέξανδρος, ένας άνδρας με βαρύ παρελθόν, έχει βρει καταφύγιο στο νησί μαζί με τη Μαρία. Μια γυναίκα γεμάτη καλοσύνη και τη μικρή τους κόρη, την Άννα. Ο Αλέξανδρος, τυραννισμένος από δαίμονες του παρελθόντος, πνίγει τις ενοχές του στο ποτό. Ενώ η Μαρία, αφοσιωμένη στην οικογένειά της, αγνοεί τα σημάδια της φθοράς που σιγά σιγά κατακλείζουν τον άντρα της. Η Άννα, ένα παιδί γεμάτο ζωντάνια, μοιάζει να είναι η μόνη αχτίδα φωτός στο σκοτεινό τοπίο. Η φωνή της αντυχεί στους άδειους διαδρόμους του φάρου, ενώ τα παιχνίδια της σκορπούν χρώμα στην άχαρη γκρίζη πέτρα. Ξαφνικά η ησυχία του νησιού διαταράσσεται. Ένας ψαράς εξαφανίζεται χωρίς ίχνος, αφήνοντας μόνο την άδεια βάρκα του να αιωρείται στα κύματα. Ο φόβος σκορπίζεται στους κατοίκους του νησιού. Ο Αλέξανδρος, νιώθοντας υπεύθυνος για την ασφάλειά τους, ξεκινά έρευνες. Καθώς ψάχνει, έρχεται αντιμέτωπος με σκοτεινά μυστικά που κρύβονται στα βάθη του φάρου. Σημάδια βίαιων συγκρούσεων στους τοίχους, άγνωστες στοές που οδηγούν σε κρυφές αίθουσες, μια ατμόσφαιρα θανάτου που πνίγει κάθε γωνιά. Μια φρικτή ανακάλυψη έρχεται να ταράξει ακόμα περισσότερο τα ήρεμα νερά. Το πτώμα της νεαρής κοπέλας βρίσκεται άψυχο σε μια από τις κρυφές στοές του φάρου. Τα σημάδια στο σώμα της μαρτυρούν μια άγρια δολοφονία. Η ομίχλη κάλυπτε το φάρο Σκέλινγκ Μίχαελ, πνίγοντάς τον σε μια υγρή αγκαλιά. Ο ήχος των κυμάτων που έσκυζαν τα βράχια έμοιαζε με θρήνο. Μέσα σε αυτό το ζωφερό τοπίο η Μαρία βίωσε τον απόλυτο εφιάλτη. Ο Αλέξανδρος, ο άνδρας της, βυθιζόταν όλο και πιο πολύ στο ποτό, στοιχειωμένος από τα σκοτεινά μυστικά του. Η Μαρία πάλευε να κρατήσει την οικογένεια της ενωμένη για χάρη της μικρής τους κόρης. Η ανακάλυψη του άψυχου σώματος της κοπέλας έφερε το τρόμο στο νησί. Η φρίκη κορυφώθηκε με την ανακάλυψη του πτώματος της κοπέλας. Στο τέλος, ο Αλέξανδρος, αφού θέλησε να τους μπερδέψει όλους, από τύψεις ομολόγησε τα εγκλήματά του. Τα σκοτεινά μυστικά του παρελθόντος τον οδήγησαν σε μια τραγική μοίρα. Η Μαρία ένιωθε το κόσμο της να γκρεμίζεται. Ο άντρας που αγαπούσε ο πατέρας της κόρης της αποδείχθηκε ένα άψυχο τέρας. Πνιγμένη στο πένθος και την ντροπή, έπρεπε να πάρει μια δύσκολη απόφαση. Έφυγε από τον φάρο παίρνοντας μαζί της και την Άννα. Άφησαν πίσω τους τα σκοτεινά μυστικά, τα φαντάσματα και το θάνατο και ξεκίνησαν μια νέα ζωή. Σκοτεινά μυστικά ψιθυρίζονται ακόμη στους άδειους διαδρόμους του φάρου. Η ομίχλη κρύβει μορφές και ψίθυροι αντιχούν στα κύματα.